για τον Γουάρντα. Ο Αιγύπτιος παραφορεί πλάγιο από τις κόντρες. Παλιούπ εκτελείται γρήγορα. Ανσαριφάρ πάει στην περιοχή απέναντι ο Σεμπά. Άνοιξε λίγο το κοντρόλ, κρατάει τον έλεγχο της μπάλας. Γυρίζει εκεί όπου έρχεται ο Σισοκό για να σουτάρει κόντρα κόρνερ. Αρκετά λάθη μέχρι στιγμής από τις δύο ομάδες στη συνέχεια. Λάθος από τον Γλίκο, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, χαμένη από τον Ανσαριφάρ. Ο Γλίκος κάνει μεγάλη επέμβαση και διορθώνει το λάθος του. Σισοκό την κεφαλιά, Σεμπά, Φορτούνης κατεβάζει για τον Ανσαριφάρ. Πρόλαβε να τσιμπήσει την μπάλα και δεύτερη φορά. Και ο Ιρανός από μακριά, κάτι πολύ φιλόδοξο πάνω από την εστία του Γλίκου. Καλή προσπάθεια, πολύ καλή από τον Ανσαριφάρ στο 13. Φορτούνης πέρασε για τον Ανδρούτσο. Αυτός ανοίγει με τη μία διαγώνια για τον Σεμπά που είναι εκτεθειμένος, λέει ο βοήθος. Νεύρα χωρίς λόγο τώρα από Γουάρντα και Ρωμαό. Στον τρόπο ανάπτυξης είναι η δυσκολία μέχρι στιγμής των γηπεδούχων. Λάθος από τον Ρέτσο, το παίρνει το λάθος αυτό ο Κάμπος και εκτελεί out στο 34. Ωραία, περνάει ο Σάχοφ και γυρίζει χαμηλά. Ο Γουάρντα out στο 35. Λεάλη γεμίζει. Όχι ιδιαίτερα μακριά η μπάλα. Ο Τσίμιροτ πήρε την κεφαλιά. Η μπάλα πήγε προς τα πίσω στο Βαρέλα που θέλει να γεμίσει με τη μία για τον Ενρίκε που είναι απομονωμένος με το Φιγκέιρας. Ο Βραζιλιάνος παίρνει την μπάλα. Πατάει περιοχή, βρίσκεται στο έδαφος. Είναι φάουλ. Διαμαρτύρεται για πέναλτι. 38 λεπτό. Η εκτέλεση κεφαλιά του Βαρέλα. Out. Φορτούνης παίρνει τα βήματα και εκτελεί δυνατά στο δεύτερο δοκάρι. Out. Λάθος του Ενρίκε τώρα. Πήρε ο Φορτούνης και δίνει στον Ανσαριφάρ που είναι εκτεθειμένος σύμφωνα με την υπόδειξη του βοηθού. Ο Γουάρντα εκτέλεσε η κεφαλιά. Ο Λεάλη 1-0. Ο ΠΑΟΚ προηγείται. Από το rebound μετά την επέμβαση του Λεάλη ο Σάκοφ είναι αυτός που ανοίγει το σκορ για το δικέφαλο στο 53ο λεπτό της αναμέτρησης. Σε μάτς ισορροπιών οι οποίες αλλάζουν από στημένη μπάλα από αυτή την εκτέλεση του Ενρίκε, από την αδυναμία των παικτών του Ολυμπιακού να απομακρύνουν και μετά την επέμβαση του Λεάλη το rebound του Σάκοφ δίνει προβάδισμα στο δικέφαλο με 1-0. Ο Κρέσπο επανέφερε. Κεφαλιά του Πρίγιοβιτς. Δεύτερη του Ενρίκε. Μακριά ο Φιγκέιρας. Αποδέκτης ο Τσίμιροτ. Με αλλαγή κατεύθυνσης και πολύ ωραία πάσα για τον Ενρίκε. Ο Κάμπος είναι αμαρκάριστος. Ο Πρίγιοβιτς. 2-0 ο ΠΑΟΚ στο 60. Προηγείται του Ολυμπιακού με τον γκολ του Πρίγιοβιτς. Είναι το πέμπτο του σε 6 μάτς με τη φανέλα του ΠΑΟΚ. Κάνει καταπληκτική ενέργεια εδώ ο δικέφαλος με άμεση κίνηση, με κάθετη μεταβίβαση, με τον Πρίγιοβιτς να κινείται παράλληλα με τον Κάμπο στην καρδιά της περιοχής και να ευστοχεί. Ο Ανσαριφάρ, η απομάκρυνση πάνω στο Μάτος κόρνερ. Κόρνερ στο πρώτο δοκάριο, Ρέτσο στην κεφαλιά, νέο κόρνερ. Να βρίσκει πάνω στον Πρίγιοβιτς, φωνές του Μποτία τώρα. Πρίγιοβιτς. Πάλι ο Πρίγιοβιτς στην κλειστή γωνία του Λιάλη. Στο 85. Εκτελεσής ο Φορτούνης. Τώρα όλοι οι παίκτες του ΠΑΟΚ είναι σε θέση άμυνας. Κεφαλιά ψηλά πάνω από τα δοκάρια από τον Καρδόσο. Αλλαγή παιχνιδιού για τον Πρίγιοβιτς. Υπόδειξη για offside. Φορτούνης. Πρόλαβα να επιστρέψουν οι γηπεδούχοι. Ο Φορτούνης βγάζει ωραία σέντρα. Η μπάλα δεν απομακρύνθηκε σε πρώτο χρόνο. Απομακρύνθηκε σε δεύτερο από το Βαρέλα. Σισοκό. Νέα σέντρα. Ο Λέοβατς, ο Φιγκέιρας. Out. Εδώ προηγουμένως
διαμαρτυρίες των παικτών του Ολυμπιακού σε πρώτο χρόνο για την απομάκρυνση. Ζήτησαν χέρι και στη συνέχεια ο Βαρέλα σε δεύτερο χρόνο έδιωξε. Γουάρντα. Πέρασε πάρα πολύ ωραία τον Φιγκέιρας, έκανε ωραίο σουτ. Βοκάρι.